Εδώ ήρθαμε ακριβώς για να ακούσουμε κυρίως εσάς, αν και τα προβλήματα λίγο πολύ είναι γνωστά. Ξέρετε ότι η κοινοβουλευτική ομάδα του ΚΚΕ και ο Μανώλης ο Συντιχάκης, ο βουλευτής του Ηρακλείου, συνεχώς τα θέτει στη Βουλή, όλη η κοινοβουλευτική ομάδα παρεμβαίνει, γιατί όντως η Κρήτη, οι εργαζόμενοι, είτε είναι μισθωτοί, είτε είναι άνεργοι, ακόμα χειρότερα, είτε είναι αυτοαπασχολούμενοι επαγγελματίες, μικροεπιχειρηματίες, είτε αγρότες, στενάζουν κάτω από το βάρος πάρα πολλών και δύσκολων προβλημάτων, που φυσικά δεν τα δημιούργησαν οι ίδιοι, έτσι κι αλλιώς δεν τα έχει δημιουργήσει αυτά ο ελληνικός λαός, τα δημιούργησαν οι μέχρι σήμερα οι κυβερνήσεις, όλοι αυτοί που επέλεξαν να ψηφίζουν αντιλαϊκούς νόμους και να μην επιλύουν ζητήματα που αφορούν το λαό μας. Μας έχετε ακούσει, ξέρετε ότι έχουμε επανειλημμένα τοποθετηθεί, άλλωστε το ζείτε κι εσείς οι ίδιοι, ότι βρισκόμαστε ξανά σε μια νέα οικονομική καπιταλιστική κρίση. Η πανδημία του κορονοϊού, που λένε ορισμένοι ότι αυτή τη δημιούργησε, δεν είναι έτσι, δεν συμφωνούμε εμείς με αυτή την άποψη. Δεν είναι η αιτία δηλαδή, λειτουργήσε βέβαια ως καταλύτης για να φέρει πιο γρήγορα και να εκδηλωθεί. Όταν η κυβέρνηση πανηγύριζε για την επιστροφή στην ανάπτυξη, το κόμμα μας, θυμόσαστε, προειδοποιούσε για την εκδήλωση μιας νέας κρίσης μετά τη δεκάχρονη κρίση που περάσαμε. Και βέβαια αυτό το εκτιμούσαμε όχι επειδή ήμασταν προφήτες, αλλά επειδή βλέπαμε ότι ήταν πολύ σοβαρά τα σημάδια της ύφεσης της κρίσης στην Ευρωζώνη, σε χώρες με οικονομίες δηλαδή που η Ελλάδα είχε σχέση, διεθνώς και όχι μόνο στην Ευρώπη, ήταν οι χώρες οπωσδήποτε της Ευρωζώνης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Κίνα είχε σημάδια επιβράδυνσης και φαινόταν ότι, και γι' αυτό το εντοπίζαμε εμείς, ότι θα επηρεάσει και τη χώρα μας αυτή η κατάσταση και μια νέα κρίση. Τώρα ήρθε και ο κορονοϊός, η πανδημία, με όλα αυτά τα μέτρα τα περιοριστικά, ήρθε και έδεσε το πράγμα, επιτάχυνε αυτή τη διαδικασία της κρίσης. Και το λέγαμε αυτό γιατί η οικονομία της Ελλάδας δυστυχώς έχει στηριχτεί σε αυτό που λένε ατμομηχανή, βαριά βιομηχανία, τον τουρισμό μόνο και στις μεταφορές, δηλαδή την ναυτιλία, άντε και τις αερομεταφορές. Ενώ έχουν καταστραφεί σοβαρές, μεγάλες παραγωγικές δυνατότητες που έχει η Ελλάδα. Είτε αφορά αυτό τον ορυκτό πλούτο, τη μεταποίηση, τη βιομηχανία, με μια σειρά τέτοια προβλήματα που δημιουργήθηκαν όλες τις προηγούμενες δεκαετίες σιγά-σιγά και απαξιωνόταν μεγάλες βιομηχανικές μονάδες, είτε με την υποτίμηση και τον εξωστρακισμό από την αγροτική παραγωγή στην αγροτική οικονομία των αγροτών, με το ξεκλήρισμα που έγινε και λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και λόγω των πολιτικών και της μη στήριξης του εισοδήματος και της αγροτικής παραγωγής. Άρα λοιπόν ήταν ζήτημα χρόνου να έρθει αυτή η κρίση. Βέβαια έχοντας την πείρα όλοι μας ξέρουμε ότι πού τα φορτώνουν οι κυβερνήσεις τα βάρη αυτής της κρίσης. Τα φορτώνουν στους εργαζόμενους, παίρνουν νέα μέτρα αντεργατικά. Ήδη και μέσα στον κορονοϊό είχαμε συνεχείς πράξεις νομοθετικού περιεχομένου να περνάει η κυβέρνηση του Μητσοτάκη της Νέας Δημοκρατίας και βέβαια έδωσε την ευκαιρία και τη δυνατότητα μέσα από νόμους στη μεγάλη εργοδοσία, σε μεγάλους ομίλους, σε επιχειρήσεις να χτυπήσουν, να ξεφορτωθούν εργατικό δυναμικό, μισθωτούς εργαζόμενους ή άλλους να τους αποσχολούν όποτε αυτοί θέλαν. Όποτε αυτοί θέλαν να το κάνουν αυτό. Πετσόκοψαν παραπέρα το εισόδημα των εργαζομένων και βέβαια αυτό είναι σοβαρό ζήτημα γιατί ο εργαζόμενος, η λαϊκή οικογένεια προγραμματίζει τη ζωή του για να μπορέσει να τα βγάλει πέρα όπως ο ίδιος κανονίζει. Όταν του πετσοκόβει το εισόδημα ξαφνικά, τους μισθούς και λοιπά, του κόβει τη δουλειά μαζί με όλα τα υπόλοιπα θέματα όπως είναι η ελαστική απασχόληση παντού, τα ωράρια και λοιπά που δεν υπάρχουν, οι μέρες δουλειάς που δεν είναι σταθερές, μαζί με την κατάργηση συλλογικών συμβάσεων εργασίας που τα βιώνουν πάρα πολύ κλάδοι στην ελληνική οικονομία και πάει λέγοντας. Έτσι λοιπόν έχουν περάσει μια σειρά ήδη αντιλαϊκά μέτρα που ήρθαν και έκατσαν
πάνω σε όλο το αντιλαϊκό πακέτο που έφεραν τα τρία και προηγούμενα μνημόνια 10 χρόνια τώρα, από τα οποία ουσιαστικά δεν καταργήθηκε κανένας νόμος αντιλαϊκός όλο αυτό το διάστημα, και έρχονται συνεχώς και προστίθενται καινούργια. Και την ίδια ώρα βέβαια στους μεγάλους επιχειρηματίες, στους μεγάλους μονοπωλιακούς ομίλους δίνουν αβέρτα ζεστό χρήμα από τη χρηματοδότηση που παίρνουν και από τα διάφορα ταμεία. Έτσι λοιπόν η έναρξη φέτος της τουριστικής σεζόν αποκάλυψε σε όλο της το μεγαλείο τις συνέπειες αυτής της κρίσης και των προβλημάτων, φυσικά σε συνδυασμό με την πανδημία που έχει πάρει διεθνή έκταση και έχει επιπτώσεις φυσικά και στη χώρα μας. Πλήττονται πρώτα απ' όλα οι εργαζόμενοι στα εποχικά επαγγέλματα, ξενοδοχειοπάλληλοι, αυτοί που δουλεύουν στον επισιτισμό, εμποροϋπάλληλοι, ιδιωτικοί υπάλληλοι, τουριστικών γραφείων υπάλληλοι, των αεροδρομίων οι υπάλληλοι, οι ξεναγοί, οι οδηγοί των τουριστικών λεωφορείων και των ΚΤΕΛ και άλλων τέτοιων κλάδων. Πλήττονται επίσης οι μικροεπιχειρήσεις, οι μικροεπιχειρηματίες, οι αυτοαπασχολούμενοι επαγγελματίες και στον κλάδο των καταλυμάτων και στην εστίαση και σε όλους τους κλάδους που σχετίζονται με τον τουρισμό εδώ στην κρίση. Και φυσικά η Κρήτη μέσα σε αυτή την κρίση, επειδή ακριβώς έχει τουρισμό και είναι το βασικό της προϊόν, να το πούμε έτσι, αφού ο τουρισμός αποτελεί το 20% του τοπικού ΑΕΠ, όπως ξέρετε, και μαζί με άλλους κλάδους που σχετίζονται άμεσα με τον τουρισμό, φτάνει ουσιαστικά να είναι το 50 και πάνω τα 100 του τοπικού ΑΕΠ της Κρήτης, δείχνει δηλαδή και το σοβαρό πρόβλημα αυτή η κατάσταση και γιατί έπρεπε η κυβέρνηση και γιατί πρέπει όλοι να εστιάσουμε σε αυτό το ζήτημα, έτσι ώστε να ανακουφιστούν και οι μισθωτοί, οι εργαζόμενοι που είναι σε αυτό τον κλάδο και δεν ξέρουν τι θα τους ξημερώσει αύριο και δεν έχουν να ζήσουν τις οικογένειές τους, αλλά και οι μικροί επιχειρηματίες, αυτοί που έχουν οικογενειακές επιχειρήσεις, είτε καταλήμματα ή ασχολούνται με τον τουρισμό. Οι ξενοδοχειοπάλληλοι, ξέρετε ότι ξεπερνάνε τις 40.000 εδώ. Άρα είναι πάρα πολύ μεγάλος ο αριθμός και άρα πρέπει περισσότερο να αναδείξουμε αυτά τα προβλήματα και αυτό το καθήκον θέλουμε και να μας αναθέσετε και το παίρνουμε εμείς από μόνοι μας ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, να προωθήσουμε παντού αυτά τα ζητήματα και να πιέσουμε για λύσεις. Γιατί δεν κυβερνάμε, άλλοι έχουν το μαχαίρι και το πεπόνι και τις κυβερνητικές πλειοψηφίες. Έτσι λοιπόν, αυτό το ζήτημα, το γεγονός ότι μια οικογένεια δεν έχει ουσιαστικά εισόδημα, δεν ξέρει τι θα ξημερώσει αύριο που ασχολείται με τον τουρισμό, ξαναλέω. Θα πρέπει να ζήσει την οικογένειά του, να πληρώσει τα ενίκια, θα πρέπει να πληρώσει λογαριασμούς σε ρεύμα, σε νερό, δώσεις στην εφορία και λοιπά τράπεζες. Και με όλη αυτή την κατάσταση που έχουμε και την μεγάλη εργοδοσία, ξαναλέω, να έχει ξεσαλώσει κυριολεκτικά στην ουσία, είτε με επιρροίες που δεν πληρώνει, είτε με συλλογικές συμβάσεις που δεν δίνει και λοιπά. Ιδιαίτερα, ας πούμε, τώρα ξέρουμε ότι είναι σε μαζική κινητοποίηση εδώ και καιρό, τον τελευταίο καιρό, οι εργαζόμενοι, οι οδηγοί στα τουριστικά λεωφορεία, που δεν δέχεται να υπογράψει τοπική κλαδική σύμβαση, να μπορέσει τουλάχιστον η προηγούμενη να ισχύσει και τους αφήνει ξεκρέμαστους. Έχουμε κάνει και παρέμβαση στη Βουλή, ξέρετε, ο Μανώλης Λιντιχάκης έχει καταθέσει και αναφορά και ερώτηση στη Βουλή ως αρμόδιος. Επίκαιρη ερώτηση έγινε σήμερα. Ναι, ωραία. Λοιπόν, άρα ξέρουμε λοιπόν ότι αυτά τα ζητήματα είναι ανοιχτά και λέμε, σας το λέμε και από εδώ, από αυτή εδώ τη σύσκεψη σήμερα που κάνουμε στο Ηράκλειο, ότι θα παλέψουμε και να τα προωθήσουμε όσο γίνεται μαζί με τον αγώνα το δικό σας. Αυτό που κάνετε, τα σωματεία, οι σύλλογοι, οι φορείς και σε συντονισμό και λοιπά σε όλους τους κλάδους αυτούς. Ποια είναι η άποψη δική μας, ας πούμε, για τους μισθωτούς καταρχήν, να σας πω. Τι διεκδικούμε, τι παλεύουμε και τι ζητάμε να γίνει. Εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να καταργηθούν όλες οι ελαστικές μορφές εργασίας και να ενταχθούν στο μηχανισμό στήριξης όλοι όσοι εργάζονταν
ανεξάρτητα από το τι σχέση εργασίας είχαν και από το επάγγελμα σε επιχειρήσεις 12μηνης και εποχικής λειτουργίας. Να ενταχθούν όλοι οι εργαζόμενοι σε αυτές τις εποχικές επιχειρήσεις, ακυρώνοντας όσες απολύσεις έγιναν και να απαγορευτούν άλλες για το επόμενο διάστημα. Να διασφαλιστεί το εισόδημα όλων των εργαζομένων με βάση συλλογικές συμβάσεις εργασίας, καταργώντας με νόμο την εκπεριτροπή σε εργασία. Να δοθεί επίδομα ανεργίας, προτείνουμε σε όλους τους εποχικά εργαζόμενους για το 2020-2021, χωρίς προϋποθέσεις, μέχρι να αρχίσουν ξανά να δουλεύουν κανονικά. Για όλο το διάστημα των μέτρων που παίρνονται και των περιοριστικών μέτρων κλπ, είτε τώρα είτε αργότερα ξανά με ένα δεύτερο κύμα που λένε, να μην χρεώνονται τις καταναλώσεις είτε σε ρεύμα, στη ΔΕΗ, είτε σε νερό, είτε σε τηλέφωνο, να απαλλάσσονται από οφειλές που έχουν σε εφορίες και τράπεζες, να απαγορευτούν όλοι οι πληστηριασμοί. Να διασφαλιστεί ότι θα τηρηθούν επίσης όλα τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας με έλεγχο και από τα συνδικάτα, από τα σωματεία τους, αλλά και από ειδικούς ελεγκτικούς μηχανισμούς για να μην χαθούν ζωές εργαζομένων είτε στον τουρισμό, αλλά και παντού, σε όλες τις δουλειές. Δεύτερο ζήτημα, για τους αυτοαπασχολούμενους επαγγελματίες, μικροεπιχειρηματίες κλπ, οι οποίοι βρίσκονται επίσης σε τραγική κατάσταση. Γιατί οι υπόλοιποι, οι μεγάλες επιχείρησεις και οι όμιλοι, ξαναλέω, καλά πάνε, η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας για αυτούς ενδιαφέρεται, μόνο αυτούς πρημοδοτεί. Αβέρτα τους δίνει νέα προνόμια, προσφέρει ζεστό χρήμα, άλλες διευκολύνσεις, τα βλέπετε, τα μαθαίνετε, τα ακούτε, τα διαβάζετε καθημερινά. Η προτεραιότητα, λέμε εμείς, πρέπει να δοθεί στις μικρές, στις οικογενειακές επιχειρήσεις. Και απαιτούμε η κυβέρνηση να λάβει ιδιαίτερη μέρημνα για όσους δηλώνουν ετήσιο εισόδημα κάτω από 12.000 ευρώ τουλάχιστον, ώστε να επανενταχθούν οι επαγγελματίες του κλάδου και γενικά όλοι οι επαγγελματίες αυτοαπασχολούμενοι σε αφορολόγητο όριο, αυτό των 12.000 ευρώ, με παράλληλη κατάργηση του ένφια και του τέλους επιτιδεύματος, αρχής γενομένης από τα εισοδήματα του 2019, ώστε οι επόμενες αποστολές να έχουν ένα στοιχειώδες αντίκρισμα. Να απαλλαγούν από εισφορές ατομικής ασφάλισης για τους μήνες που επιβλήθηκαν τα μέτρα αναστολής, χωρίς αλλίωση συνταξιοδοτικών δικαιωμάτων. Να απαλλαγούν από την καταβολή δημοτικών τελών για τραπεζοκαθίσματα, για παραδείγματος χάρη, ή και άλλα, για τους μήνες που ισχύουν έκτακτα μέτρα. Να εξασφαλιστούν φτηνότερα επίσης τιμολόγια και να απαγορευτούν οι διακοπές σε ρεύμα και σε νερό για τους επόμενους τουλάχιστον μήνες. Να απαγορευτούν και σε αυτούς πληστηριασμοί και κατασχέσεις, κάθε μέτρο δηλαδή αναγκαστικής ίσπραξης για χρέη είτε προς το δημόσιο είτε προς τις τράπεζες, και αυτό να αφορά όλους τουλάχιστον σε αυτή τη φάση μέχρι τέλος του χρόνου και βλέπουμε. Να παραγραφεί μέρος των ήδη συσσωρευμένων χρεών σε εφορία και τράπεζες, όπως είναι τόκοι, καταρχήν τόκοι, τα πρόστιμα, αλλά και μέρος του κεφαλαίου. Να εξασφαλιστεί η πρόσβαση στο πρόγραμμα επιστρεπτέας προκαταβολής, χωρίς αυτές τις διάφορες πολυδέδαλες γραφειοκρατικές διαδικασίες, υποχρεώσεις καταβολής, ΦΠΑ και άλλα, προσθέτοντας σε αυτό και τους αυτοαπασχολούμενους επαγγελματίες χωρίς προσωπικό. Να αποδοθεί επίδομα ανεργίας σε όλους όσους δεν καταφέρνουν να ανοίξουν τις μικρές επιχειρήσεις τους, χωρίς προϋποθέσεις πάλι, που οδηγούν με βάση την κατάσταση που υπάρχει στον αποκλεισμό της πλειοψηφίας αυτών των ανθρώπων από αυτό το μέτρο. Επίσης, ένα άλλο σοβαρό ζήτημα. Αυτό το περιβόητο άνοιγμα του τουρισμού που εξάγγειλε η κυβέρνηση προκαλεί και δικαιολογημένη ανησυχία σε κατοίκους, κυρίως των τουριστικών περιοχών, σε εργαζόμενους ιδιαίτερα στον τουρισμό και τον επισιτισμό, αλλά προκαλεί και ανησυχία και στους ίδιους τους επισκέπτες που πάνε εκεί για να περάσουν
μερικές μέρες διακοπών. Εμείς θεωρούμε ότι η κυβέρνηση επιχειρεί να καθησυχάσει με απαράδεκτο τρόπο τους νησιώτες και τους εργαζόμενους, δημιουργεί και απατηλή εικόνα ότι είναι εντελώς προστατευμένα τα νησιά μας από την πανδημία. Τα εισαγόμενα κρούσματα του κορονοϊού όλο και αυξάνονται, όπως και τα συνολικά κρούσματα, και αυτό ήταν αναμενόμενο, δεν είναι και κάτι περίεργο. Δηλαδή, όσο γίνονται περισσότερα τεστ και περισσότερες εξετάσεις και περισσότεροι έλεγχοι, τόσο θα φαίνεται ότι υπάρχει αυτό, άσχετα αν δεν δημιουργεί λόγω του καλοκαιριού εδώ πιθανόν, δεν λέω τώρα η επιστημονική άποψη, μπορεί να τα ψάξουν αυτά οι γιατροί, οι υγειονομικοί κλπ. Και το επιτελείο, όμως δημιουργεί κάποια αυτή, δεν δημιουργεί βαριά κρούσματα, δηλαδή με αυτή την έννοια όλα αυτά ίσως λένε. Όμως οι καταγγελίες που έχουμε κάνει ως κόμμα, αλλά και τα ίδια τα σωματεία των υγειονομικών και όλων των εργαζομένων, για σημαντικές ελλείψεις, όπως σε γιατρούς και υγειονομικό προσωπικό, ώστε να είναι δυνατόν να παρέχονται όλες οι αναγκαίες υπηρεσίες υγείας, να διεξάγονται μαζικά τεστ στους εργαζόμενους, στους τουρίστες, στη βασική πύλη εισόδου του τουρισμού. Η κυβέρνηση αναλαμβάνει επίσης μεγάλη ευθύνη για τον κίνδυνο της υγείας και της ασφάλειας στο αεροδρόμιο, για τους εργαζόμενους εκεί, διότι προσπαθεί να καλύψει τα τεράστια κενά που έχει σε γιατρούς και νοσηλευτές, στο υγειονομικό συνολικά προσωπικό, με αστυνομικούς και πυροσβέστες. Τους έχει δώσει δηλαδή το ρόλο του γιατρού, του νοσηλευτή στο αεροδρόμιο. Όπως βέβαια και τις απαράδεκτες ελλείψεις που υπάρχουν στο ΕΚΑΒ και την ανυπαρξία ειδικού σχεδίου μεταφοράς των κρουσμάτων από το αεροδρόμιο με ευθύνη του ΕΟΔΙ, όπως θα έπρεπε να είναι η υποχρέωσή του. Υπάρχουν επίσης ελλείψεις στα μέσα μεταφοράς ασθενών πιθανών κρουσμάτων, την ιατρική παρακολούθηση και την περίθαλψή τους στα ξενοδοχεία COVID-19. Υπάρχουν ελλείψεις σε μέσα και μέτρα προστασίας της υγείας των εργαζομένων, επίσης όλων των εργαζομένων πια στο αεροδρόμιο. Η χρηματοδότηση του αεροδρομίου για τη συντήρηση και τη συνεχή απολύμανση των κλιματιστικών και των χώρων του αεροδρομίου παραμένει πάρα πολύ χαμηλή. Αυτή την ενημέρωση έχουμε τουλάχιστον εμείς ως κόμμα και σε αυτή την κατεύθυνση το παλεύουμε. Η εξασφάλιση που δεν υπάρχει χώρων όπου θα διενεργούνται αυτά τα τεστ και συνολικά η υγειονομική περίθαλψη, η άμεση των πιθανών κρουσμάτων. Ανύπαρκτα είναι και τα ουσιαστικά μέτρα προστασίας όλων, όπως η εφαρμογή που χρειάζονται για plexiglass, εκεί που είναι το check-in κλπ. Μην λέω λεπτομέρειες, ίσως τα έχετε ακούσει και τα ξέρετε κάποιες, είναι και κάποιοι από εσάς που δουλεύουν εκεί, έχουν άμεση σχέση περισσότερο. Άρα και η απολύμανση των αποσκευών και μια σειρά τέτοια ζητήματα, πρέπει οπωσδήποτε αυτά να γίνουν. Και βέβαια, η απαράδεκτη αυτή κατάσταση θεωρούμε ότι συνολικά βάζει σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία και μάλιστα σε μια μεγάλη τουριστική περίοδο. Ήδη είμαστε στα μέσα του Ιούλη και ο Αύγουστος θα αυξηθούν οι επισκέπτες και βέβαια πρέπει επιτέλους η κυβέρνηση θεωρούμε να αναλάβει τις ευθύνες τους. Είναι υπαρκτός ο κίνδυνος, είναι μεγάλος ο κίνδυνος. Τα μέτρα πρόληψης και έγκαιρης αντιμετώπισης παραμένουν, ξαναλέω, το τονίζουμε αυτό, ανύπαρκτα υποτυπώδη. Έχουμε καταθέσει και αναλυτικές προτάσεις και μέσα στη Βουλή και έξω στο λαό, στο λαϊκό κίνημα, για την επίγουσα λήψη ουσιαστικών μέτρων στα νησιά και στις τουριστικές ζώνες, δηλαδή ζήτημα που αφορά την άμεση στελέχωση των δημοσίων δομών υγείας. Πιο συγκεκριμένα, ποιες είναι οι θέσεις μας και τι ζητάμε εμείς, τι απαιτούμε μάλλον. Να καλυφθούν τώρα με διορισμούς μόνιμου προσωπικού όλα τα κενά που υπάρχουν σε ιατρικό, νοσηλευτικό, τεχνικό προσωπικό στις δομές της δημόσιας υγείας των νησιών. Να στελεχωθούν με όλες τις απαιτούμενες ειδικότητες τα νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας, να ανοίξουν όσα έχουν κλείσει προηγούμενες κυβερνήσεις, το ίδιο και τα ιατρεία των μικρών νησιών όπου έχουν πρόβλημα, ώστε να λειτουργούν όλο το 24ωρο και όλο το χρόνο. Να σταματήσει ο εμπεγμός που γίνεται με τις δίθεν προσλήψεις, γιατί αυτές που κάνει είναι ελάχιστες. Δεν επαρκούν δηλαδή. Να επιταχθούν, λέμε εμείς, από το κράτος
όπου υπάρχουν ιδιωτικές κλινικές, ιδιωτικά νοσοκομεία και υπάρχουν και στα νησιά και να ενταχθούν οι αυτοαπασχολούμενοι γιατροί σε ένα κεντρικό σχέδιο, κρατικό σχέδιο για τη δωρεάν κάλυψη των αναγκών του λαού. Να υπάρξει ουσιαστικός προληπτικός έλεγχος σε μεγάλες τουριστικές μονάδες, στις τουριστικές ζώνες, στα χωριά, με μαζικά τεστ, θερμομετρήσεις σε τουρίστες, σε κατοίκους, σε εργαζόμενους, από γιατρούς και υγειονομικό προσωπικό με ευθύνη του ΕΟΔΗ. Ο καθημερινός έλεγχος στις τουριστικές μονάδες και στα άλλα καταλήματα για την τήρηση των μέτρων προστασίας και την έγκαιρη αντιμετώπιση των κρουσμάτων πρέπει να γίνεται, και δεν είναι μόνο ο κορονοϊός, είναι και άλλες ασθένειες φυσικά, για όλες τις ασθένειες, να γίνεται αποκλειστικά με γιατρούς και προσωπικό που ανήκουν στο δημόσιο σύστημα. Και όχι ο έλεγχος να ανατίθεται στους επιχειρηματίες και στους μεγαλοεργοδότες όπως κάνει η κυβέρνηση, γιατί αυτοί ποτέ δεν πρόκειται να κάνουν. Στον αιώνα τον άπαντα να περιμένουμε, δεν πρόκειται να κάνουν τέτοιες ενέργειες και να πάρουν ουσιαστικά μέτρα. Να εξασφαλιστεί ο προληπτικός έλεγχος, λέμε εμείς, όσων φτάνουν στα νησιά με ευθύνη του ΕΟΔΗ και να διαμορφωθεί μηχανισμός αεροδιακομιδής ασθενών προς τις μονάδες αναφοράς. Αυτά είναι ορισμένα μέτρα τα οποία κρίνουμε απαραίτητα. Γι' αυτό, γιατί αυτό το ζήτημα είναι και ένα κομμάτι της κατάστασης της άσχημης που βιώνει ο λαός, γενικότερα τα λαϊκά στρώματα αυτή την περίοδο. Εμείς θεωρούμε ότι οι πάλι για αυτά τα άμεσα, για τα ζωτικά προβλήματα των λαϊκών οικογενειών, μπορεί να γίνει αποτελεσματική όσο βάζει στο στόχαστρο τους μεγάλους ενόχους. Όταν δείχνει τους μεγάλους ενόχους, όσο συγκεντρώνει δηλαδή και συγκεντρώνονται και συσπυρώνονται δυνάμεις γύρω από, από τέτοιους στόχους και βάζουμε στο στόχαστρο και το ίδιο το σύστημα. Γιατί αυτό που λέμε σύγχρονες κοινωνικές λαϊκές ανάγκες σήμερα ασφικτιούν μέσα σε αυτό το σύστημα, στον καπιταλισμό. Γιατί καλύτερη ζωή με αξιοπρέπεια σήμερα σημαίνει, κατά την άποψη του ΚΚΕ, πάλι για ένα πράγμα. Να πάρει η εργατική τάξη, να πάρει ο λαός πραγματικά την εξουσία στα χέρια του. Γιατί με αυτή την εξουσία θα μπορέσει και ο τουρισμός, για παράδειγμα, να γίνει δικαίωμα, να είναι γέφυρα και πραγματικής φιλίας, συναδέρφωσης, γνωριμίας και συνεργασίας όλων των λαών. Η αναψυχή και η ξεχούραση έτσι θα μπορεί να είναι κατοχυρωμένο δικαίωμα των εργαζομένων, των λαϊκών στρωμάτων και όχι ακριβοπληρωμένο εμπόρευμα όπως είναι σήμερα, με αποτέλεσμα ο άλλος να μην μπορεί να πάρει την οικογένειά του ούτε 10 μέρες να πάει, να έρθει εδώ στην Κρήτη, να κάνει τις διακοπές του, να αφήσει και κάποια χρήματα στο νησί για να δουλέψει ο κόσμος και να δουλεύουν και οι εργαζόμενοι και οι υπόλοιποι στους κλάδους αυτούς και να ξεκουράζεται και ο ίδιος. Να μπορεί δηλαδή να απολαμβάνει, λέμε εμείς, τις ομορφιές που έχει η πατρίδα μας και ιδιαίτερα η Κρήτη έχει πάρα πολλές τέτοιες ομορφιές με σύγχρονες υποδομές, αυτοί που τώρα δηλαδή αδυνατούν να τα πληρώσουν για οικονομικούς και να τα χαρούν για οικονομικούς λόγους. Οι εργαζόμενοι στον κλάδο να έχουν συγκροτημένα δικαιώματα, να μην χτίζονται αυτά τα διάφορα τουριστικά θαύματα, όπως τα λένε, με μισθούς πείνας και μέσα σε συνθήκες γαλέρας να δουλεύουν. Να έχουν και οι ίδιοι μέρες ξεκούρασης, αναψυχής και φυσικά τα δάση, η παραλία μας, η προστασία του περιβάλλοντος συνολικότερα να υπάρχει έτσι όπως πρέπει και να δίνει ζωή και χαρά στο λαό μας. Και φυσικά ξέρετε ποια είναι η πρότασή μας. Εμείς λέμε ο σοσιαλισμός θα τα λύσει αυτά και εκεί πρέπει να πάμε. Μια νέα κοινωνία με νέα οικονομία, εντελώς διαφορετική κοινωνία δηλαδή, με άλλο επιστημονικό σχέδιο και στην οικονομία και συνολικά στις υπηρεσίες και στην οικονομία. Και για αυτή την κατεύθυνση παλεύουμε και δεν το κρύβουμε, καθαρά το λέμε, όσο κι αν πολλοί διαφωνούν ή το θεωρούν ουτοπία, όπως και πολλοί από εσάς πιθανόν να το θεωρούν έτσι, ότι δεν είναι ρεαλιστικό αυτό σήμερα. Εμείς θεωρούμε αυτή είναι η λύση, γιατί με τον καπιταλισμό, αυτό που λέει το σύνθημα από την Αμερική μέχρι την Κίνα, την Ασία και τη Λατινική Αμερική και όλη την Ευρώπη, που λένε οι νέοι ότι ο καπιταλισμός είναι τελικά ο ιός που φταίει, αυτό το σύστημα δηλαδή που μας φτάνει εδώ, είναι γεγονός.
Αυτά είναι ορισμένα από τα ζητήματα που ήθελα εγώ να σας θέσω εισηγητικά, ως θέσεις, ως προτάσεις για ορισμένα φυσικά ζητήματα του ΚΚΕ. Υπάρχουν και άλλα πολλά. Υπάρχουν και οι ελληνοτουρκικές σχέσεις, υπάρχει και η πρόκληση από την απέναντι μεριά, υπάρχει και ο ρόλος του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άλλων υπεριαλιστικών μηχανισμών που μας βάζουν σε ένα κουβάρι ανταγωνισμών, αντιθέσεων, εμπλοκής, μέχρι μπορεί να φτάσει και πολεμικής εμπλοκής, αλλά αυτά θα τα πούμε περισσότερο το βράδυ στο Κυπωθέατρο. Εγώ με αυτά ήθελα να σας καλωσορίσω ξανά, να πω το αυτονόητο ότι εμείς θεωρούμε καθήκον μας, υποχρέωσή μας ως ΚΚΕ να φέρνουμε αυτά τα ζητήματα και στη Βουλή και στην Ευρωβουλή, να προωθούμε τα προβλήματα των εργαζομένων, των μισθωτών, των ανέργων, των επαγγελματιών, των μικροεπιχειρηματιών, των αγροτών, της νεολαίας και των γυναικών, των λαϊκών οικογενειών της Κρήτης παντού και μέσα σε αυτούς που λένε θεσμούς της εξουσίας, αλλά κυρίως τους δρόμους του αγώνα με οργάνωση κινητοποιήσεων, διεκδικήσεων, έτσι ώστε να ασκήσουμε τη μέγιστη δυνατή πίεση για να ανοίξει ένας δρόμος καλύτερος. Σας ευχαριστώ.